Αρχείο της πόλης, φοβερό κτίριο. Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια οι άρχοντες της Θεσσαλονίκης δεν είχαν καμία αισθητική εκπαίδευση. Δεξιά μας είναι το Αρχαιολογικό Μουσείο της Θεσσαλονίκης, το οποίο μπορείτε να έρθετε να δείτε μόνοι σας. Δεξιά λοιπόν το Αρχαιολογικό Μουσείο της Θεσσαλονίκης. Αριστερά το κτίριο της ΧΑΜ. Δεξιά η περιοχή όπου δημιουργείται η διεθνής έκθεση της Θεσσαλονίκης, εμπορική έκθεση. Ανεβαίνουμε τώρα την οδό Αγγελάκη. Η Αγγελάκη είναι αυτή που μας φέρνει από την περιοχή της θάλασσας στην Εγνατία οδό.